Γεια σας και καλώς ήρθατε σε ακόμα ένα βίντεο. Πόσες μέρες έχω να ανοίξω βίντεο, μου φαίνεται τόσο περίεργο, αλήθεια. Τι κάνετε και πώς είστε? Λοιπόν, αλήθεια μου λείψατε πάρα πολύ. Καταρχήν θέλω να πω ένα μεγάλο ευχαριστώ για την αγάπη και τα μηνύματα που μου έχετε στείλει, ειδικά στο Instagram. Σας ευχαριστώ όλους πάρα πολύ, όλους όμως. Είμαστε όλοι μια χαρά και εγώ αποφάσισα να κάνω αυτό το βίντεο για να τα πούμε και να σας δείξω και ταυτόχρονα κάποιες στιγμές από τις προηγούμενες ημέρες μας. Όπως θα δείτε, γενικά αυτό το βίντεο θα είναι λίγο μπουρδουκλωμένο, να το πω έτσι απλά. Τώρα βλέπετε, τους πήγα στο παιδικό, γυρίσαμε, πάμε σούπερ, σας δείχνω εδώ λίγο κάποια πράγματα που πήρα. Μετά θα σας δείξω κάποιες στιγμές απογευματινές που πήγαμε και κάνουμε ποδήλατο. Έμαθε το παιδάκι μου και κάνει τέλεια. Πηγαίνουμε πλέον και στο σχολείο με το ποδήλατο. Τα πάει υπέροχα και στους δρόμους και παντού. Έχουμε ψωνίσει σχολική τσάντα, έχουμε πάει πάρα πολύ όμορφες εκδρομές αυτές τις μέρες. Θα δείτε και παρακάτω, σας παίρνω μαζί μου σε ένα ζωολογικό κήπο που πήγαμε. Γενικά ήταν πολύ έντονες όλες αυτές οι στιγμές, να σας πω την αλήθεια. Αρκετά όμως. Επίσης, ένα πολύ μεγάλο νέο και ο λόγος, να το πω έτσι, που λίγο σταμάτησα, είναι ότι έχω ξεκινήσει δουλειά. Είμαι πάρα πολύ χαρούμενη για όλο αυτό. Οι ώρες και οι μέρες είναι ακριβώς κομμένες και ραμμένες στα μέτρα μου. Εννοώ ότι όσο τα παιδιά είναι στο σχολείο. Πάρα πολύ χαρούμενη. Θα σας κάνω update και για τη δουλειά και για τα πάντα, αλλά λίγο να κυλήσει το πράγμα. Όπως καταλαβαίνετε, από τη στιγμή που έχω ξεκινήσει και τη δουλειά και γενικά από εδώ και πέρα θα ήθελα να αλλάξω λίγο τον αέρα του καναλιού. Θα βλέπετε συχνότερα εμένα εστιάζοντας περισσότερο στη ζωή της μαμάς και όχι της μαμάς με τα παιδιά. Εφόσον ο μεγάλος μου ξεκινάει σχολείο, δεν θα ήθελα, βλέπετε, να τον εκθέσω, καθώς ο καθένας από τους φίλους του στο δημοτικό θα μπορούσε να μπαίνει και να βλέπει προσωπικές του στιγμές. Γενικά, ξέρετε, τα παιδιά σε αυτές τις ηλικίες μπορεί να πούν και κάτι, να κάνουν και κάτι, καταλαβαίνετε, πιστεύω. Εδώ οι μεγάλοι και κάνουμε και λέμε ό,τι λέμε, τέλος πάντων. Οπότε, όπως καταλαβαίνετε, θα μοιράζομαι όσες περισσότερες στιγμές μπορώ από τη ζωή μου, εδώ στη Γερμανία, τα ταξίδια μας, τις βόλτες μας, όμορφες στιγμές, όπως και σε αυτό το βίντεο. Ζητώ συγγνώμη βέβαια για αυτό το βίντεο, ξαναλέω, καταλαβαίνω, είναι λίγο όλα μαζί ανακατεμένα, αλλά σας τράβηξα απλά κάποιες στιγμές μέχρι και εγώ λίγο να μπορώ να μπω στους ρυθμούς μου και γενικά να συντονιστούμε. Ξεκινάνε σε λίγο και οι διακοπές του καλοκαιριού, έχουμε τα γενέθλια του μεγάλου μου, έχουμε πάρα πολλές όμορφες στιγμές. Θα έχει και ο άντρας μου κάποιες μέρες άδεια, βέβαια εγώ τώρα με τη δουλειά δεν ξέρω πώς θα τα συντονίσω όλα αυτά. Τέλος πάντων, για όλα θα τα βολέψουμε και θα τα κάνουμε. Σκεφτόμουν διάφορα, δεν σκέφτηκα ποτέ βασικά να το σβήσω το κανάλι, να σταματήσω όλο αυτό που κάνω, μ' αρέσει πάρα πολύ. Μ' αρέσει που μιλάμε, μ' αρέσει και τις τελευταίες μέρες που ανοίξαμε κάποια live και τα είπαμε λίγο καλύτερα, εννοείται. Οπότε αποφάσισα απλά να το φέρω στα μέτρα μου, έτσι ώστε να μπορώ να είμαι συνεπής, να μην ανεβάζω δηλαδή ένα βίντεο το μήνα ή να εξαφανίζομαι. Σκέφτηκα ότι θα είναι μια καλή λύση να κάνουμε και κάποια λαϊβάκια, όπως σας είπα και πιο πριν. Δεν ξέρω, γράψτε μου και εσείς πώς το βλέπετε όλο αυτό, πώς σας φαίνεται σαν ιδέα. Και κάπου εδώ θα ήθελα να πω για κάτι δυσάρεστο που με έχει στεναχωρήσει πρόσφατα. Βέβαια, ξέρω δεν είναι η κατάλληλη στιγμή για να το αναλύσουμε ακόμη. Έχω αφήσει το θέμα σε ανθρώπους που ξέρουν πώς να το χειριστούν και να το φροντίσουν. Όταν θα μάθω περισσότερα θα σας πω κι εγώ τι μπορώ να μοιραστώ βέβαια από εδώ και πέρα μαζί σας. Αυτό που θα σας πω εγώ προσωπικά θα πω να αγαπάτε πάρα πολύ τους ανθρώπους σας, να τους προσέχετε, να σταματήσετε να είστε τόσο κακοί
και να βγάζετε κατευθείαν τόσο εύκολα συμπεράσματα για τους άλλους, χωρίς να τους ξέρετε. Αυτό θα πω μόνο. Σταματήστε να προσπαθείτε να βρείτε παντού τέρατα. Καμιά φορά μπορεί να κάνετε και λάθος. Δεν έχουμε το αλάνθαστο. Αυτό θα πω μόνο. Και επίσης θα πω ότι ο καθένας μπορεί να έχει και κάποια άσχημη στιγμή. Οπότε μην σηκώνετε κατευθείαν το δάχτυλο και λέτε. Και επίσης ενημερωθείτε και για κάποιους νόμους και το τι μπορείτε να κάνετε. Γιατί με το ίντερνετ και με όλα αυτά που βλέπουμε παρασυρώμαστε και κάνουμε καμιά φορά πράγματα τα οποία δεν είναι νόμιμα. Αυτό θα πω εγώ μόνο. Και θα το κλείσω κάπου εδώ όλο αυτό, δεν θα το μαυρίσω το βίντεο περισσότερο. Αυτά, δεν θα σας πω κάτι άλλο, να σας πω την αλήθεια. Θα σας αφήσω να συνεχίσετε να βλέπετε εδώ το βιντεάκι με αυτές τις όμορφες στιγμές στο πάρκο. Ήταν υπέροχο, μιλάμε, περάσαμε υπέροχα, ήμασταν όλη μέρα εκεί, όλη μέρα. Τα παιδιά ενθουσιαστήκανε, είχε και τρενάκι που μας πήγε γύρω-γύρω σε όλο το πάρκο και ήταν υπέροχα όμως. Πάρα πολύ όμορφη μέρα, παιδιά. Το διασκεδάσαμε αλήθεια πάρα πολύ. Και ειδικά τα παιδιά εννοείται. Τι άλλο. Αυτά. Νομίζω είπα πάρα πολλά. Τα είπα πάρα πολύ γρήγορα. Σας ζητώ και πάλι συγγνώμη. Άμα σας τρέλανα, ξεκίνησα κατευθείαν η πολυλογία μου, όπως πάντα. Τέλος πάντων. Αυτά, μην ξεχάσετε να μας κάνετε, να με ακολουθήσετε, να μου κάνετε like άμα σας αρέσει το βιντεάκι, γιατί με αυτόν τον τρόπο με βοηθάτε πάρα πολύ στο να το δούνε κι άλλοι και να μας γνωρίσουν κι άλλοι. Επίσης να πατήσετε το καμπανάκι για να βλέπετε και κάθε πότε ανεβάζω βίντεο, αλλά να σας έρχεται και ειδοποίηση όταν κάνω τα live για να μπορείτε να μπαίνετε και να μιλάμε, εντάξει, κάνοντας τις δουλειές στο σπίτι και τέτοια. Τι άλλο, αυτά, δεν θα ζαλίσω άλλο. Σας ευχαριστώ και πάλι πάρα πολύ όλους, να είστε καλά, θα τα πούμε ή στο επόμενο βίντεο ή στο επόμενο live, να προσέχετε, φιλιά πολλά, γεια σας! We were riding through the woods with our bikes. We got scared when it got darker at night, 'cause everyone was missing safety lights. So we tried to use a flashlight.